Πάμε. Ζαχαρόπουλος Νίκος, για το Athens Showdown, κατηγορία Skate, Elite. Βλέπω τη σαλίδα. Να τα βγάλω, τα ανοίξω. Πρέπει να είναι έτοιμα. Όπα, φτάνει. Ίσως. Την πάρα την τράβηξε. Δεν το δείχνω το μπλε, μπλε είναι, το μπλε είναι 20. Ωραία. Από εδώ ξεκίνασε. Ωραία, βάλε και την απόσταση στην καλή. Θα δείξει και εδώ ένα μέτρο. Από εδώ, εδώ. Γιατί, το θέλει. Για τράβατα πολύ. Είναι παραπάνω από μέτρο. Έτσι είσαι large, μ' άρεσες. Εδώ. Πάω κάτω. Από εδώ ή εκεί. Μπλε είμαστε. Ναι. Βγάλε την κόκκι από πίσω. Περίμενα. Πάμε. Διώχτω. Κοίτα. Τον έχεις με δρόμο, δεν έχεις. Τι σκυλογέννησε. Άντε μαλάκα, ακούμε τώρα την πλάψα. Βάλε λέξη να γίνει χάμος εμείς. Άντε δε. Αυτό που δεν βρίζει όμως, το πει η εκκλησία. Είναι αυτός ο μαλάκας εδώ, τι μου το πει. Έχει κωδικό. 1, 2, 3, 4. Αλφα. Έλα κάτω, έλα, μπες να το κάνεις, θα το πατήσω εγώ. Να σου πω. Μισή ώρα για το Lex. Αυτό δεν κάνεις σε πονά. Κάτι μάλλον και ο αγοράς μας Αλέξη, ξέρω πως Αλέξη είναι. Τι έχεις πατήσει ρε μάνα, βάλε το παπούτσι. Το πατάγιο ξεκινάει δηλαδή, έτσι. Πάμε μπρο, δεν 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, φύγαμε! Ένα, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, πάμε 24. Ένα, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Εννιά, 10, 11, 12. 13, 14, 15, 16. Μπράβο, πάμε. Μπράβο ρε. Πάμε να φύγει. 17, 18, 19, 20. Ωραία, τελείωσε το Τέλειωσε καλά. Ναι. Σου 2. 23. 24. 1, 2, 3,
4. 5. 6. Μπράβο, Νικό. Σπρώξε καλύτερα, κάνει ωραία που θέλει αέρος. Λότσα, Νικολά. 3 λεπτά είσαι. 7. 8. 9. 10. Μπράβο, ρε. Ωραίο. 11. 12. Πάμε τώρα. Πάμε. 3-20. Φτιάξε την ανάτα σου, πάμε. 1. 2. Πάμε σε καλά, πάμε ρε. Πάμε. 3. 4. Πάμε. Ωραία, πάμε. Καλά είναι. 5. 6. 7. Και θα μπεις για γόλκοκ. Ωραία, πάμε γόλκοκ. 8. 1. 2. Ωραία. 3 ήταν αυτό. Τρίτο ήταν αυτό. 4 τώρα. 4 Νικό, πάμε άλλα 4. Πάμε. 5. Πάμε ρε, πάμε. Εδώ είναι τώρα, δεν είναι. Μπράβο. 6. Είσαι στα 5 λεπτά. Ωραία, άλλο ένα. Σάβλωσε. Μπράβο, σήκω. 5,5 λεπτά. Στους άλλους πώς είχε κάνει. Πώς είχε κάνει το άλλο. 5,40. Έλα, πάμε τώρα. Πάμε τώρα. 1. Πάμε, δούλεψε τα ποδαράκια σου. Δούλεψε τα ποδαράκια σου. Πόδια, μπροστά πόδια. Έτσι. 4, ωραία. 5. Μπράβο, Νικό. Άλλα 5. 6 λεπτά είμαστε. Πάμε. 6. 7. 8. Πάμε. 1-1 θα μπεις. Έλα, σηκώ. Πάμε. Ωραία, άλλο ένα. Μπράβο, Νικό. 6.45 είμαστε. Πιάσε και φύγε. Πιάσε. Πάμε. Φύγαμε. Φτιάξε μας, μεγάλο έμαθα. 1. Τελευταίο είναι, δεν πεις το λίγο. Είσαι στα 7 λεπτά. Πάμε. 2. 3. Μπράβο. 4. Ωραία. Ωραία. Πάρ' τα πάλι. Πάμε, ξεκουραστείς μετά, πάμε. 5.
6, 7, 8, ωραία. 7,5 λεπτά, κάτω από 10, Πάμε, Νικόλα. Πάμε. Πήγαμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 8, 20. Το 20, το 20, Πιάσε, έλα. πάμε, τελείωσε τώρα. Πάμε. Πάμε, Νικό. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Είσαι στα 9 λεπτά. Έχεις 1 λεπτό για 8 μάσλα, Νικό. Πάμε, έλα, πάμε για 5-3, άιτε. Πάμε. Ανέβα βάλεις 2-3, πάμε, 2-3, πάμε. Ωραίο, πάμε. 1, πάμε καλά. 2, 9, 20. 25. Πάμε. Έλα ρε. Πάμε, ρε. Άντε, 1 και 1. Πάμε, σήκω, πάμε. Χέστε καλά. Πέρα σου πόδια μπροστά. Δόξα, πάνω. Έτσι. Μπράβο. 3, Μόνατα. 4. Και 40. Πάμε, Νικό. Πάμε. Πάμε. 5. Πάμε, 1-1, μεγάλη όρηση. Έλα. 10 λεπτά. Πάμε. 6. Άλλα 2. Ανεβά. Μπράβο ρε. Πάμε άλλο ένα. Άλλο ένα σκύλε, πάμε, άντε. Μπράβο ρε. 10-32.